Άλλαξα λούπ για να διεζήσω στο άντρο του πουλατά και να ψάξω τα αρχεία του. Εσύ πως το φάκελο του είναι τέλειο του κάτω. Ρίξε μια ματιά. Ναι, βασιλέ. Τι δεν νοιάζει τώρα, λέω. Παρέμβει τώρα. Τώρα τι είναι αυτά, δηλαδή. Εδώ είναι οι πλαστικές που έχει κάνει δεν φέρνει. Και πλαστική αυτιών. Ακριβώς. Πήγε με τη μύτη της και διόρθωσε τα αστάκια της που ήταν πεταχτά. Πολύ καλά έκανε. Μικρή μπορεί να έχει πεταχτά αστάκια και μεγάλη μύτη. Γέρμα, πάρ' το Γέρμα. Αλλά κάτι ψέχει με την Εφέλη, τι μπορώ. Γεια σου, Μιλάκη.